Πρόσεχε τα πόδια σου. Λοιπόν, τι έκανες λάθος? Πόδια. Πόδια. Και προσπαθείς να πληγώσεις τον αντίπαλο. Το οποίο προσπαθώ να μην το πάρω προσωπικά. Θυμήσου, κάποιοι εγκληματίες αξίζουν δεύτερη ευκαιρία. Και οι δεύτερες ευκαιρίες δεν μπορούν να αξιοποιηθούν αν τους ανοίξεις το κεφάλι. Εκπαιδεύτηκα από τη Λεγεώνα των Δολοφόνων και τον Ρέισαρ Γκουλ. Ναι, και πού σε έβγαλε αυτό? Όχι και πολύ έντιμο, Ντέμιον. Τσαντίζεται όταν χάνει. Το είχα. Πώς είσαι? Είναι εδώ. Ναι, και πιο βάρβαρος από ό,τι συνήθως. Θα του δώσουμε λίγο χώρο. Έλα, Ντέμιον. Σούπερμαν, ήθελα να σε ευχαριστήσω. Ο Τζόκερ άξιζε να πεθάνει. Χρόνια τώρα. Το είχα υπό έλεγχο. Ναι, όλοι μπορούν να το δουν αυτό. Hey, ο Ρόμπιν δεν χτυπά τους άλλους όταν έχουν διπλωθεί στα δύο. Δεν είσαι ο Ρόμπιν, γι' αυτό σκάσε! Nightwing, Grayson, σήκω πάνω. Πίσω στα κελιά σας, τώρα! Σήκω πάνω, σε παρακαλώ. Πάντα το αποκρούει. Πάντα. Φύγε μακριά του. Δεν το ήθελα. Εγώ... Νόμιζα ότι μπορούσα να σε αλλάξω. Έκανα λάθος. Σπάσιμο αυτό το σκατό. Καλώς ήρθες, Dick Grayson. Είσαι ο Άγιος Πέτρος? Το φανταζόμουν λιγότερο μοντέρνο. Δεν είναι ο τόπος αναπαυσής σου εδώ. Εγώ, η Ραμακούσα, έφερα την ψυχή σου εδώ για να ζητήσω τη βοήθειά σου. Η μοίρα του κόσμου βρίσκεται στην κόψη του ξηραφιού. Απ' τη μία, το μέλλον. Απ' την άλλη, το χάος. Η ψυχή σου, έχοντας χωριστεί πρόσφατα από τα εγκόσμια, μπορεί να γύρει τη ζυγαριά. Αν και φοβάμαι ότι αυτή η καταμέτωπο δράση ίσως να μην είναι αρκετή. Πώς μπορώ εγώ να βοηθήσω? Πρώτα, πρέπει να μεταμορφωθείς, Dick Grayson. Η ψυχή σου φαίνεται με τη δύναμή. Το μυαλό σου με τη γνώση. Κάποτε ήσουν γνωστός ως Nightwing. Αλλά τώρα θα σε ξέρουν ως Deadwing. Λοιπόν, δεν είναι το πιο παράξενο πράγμα που έχω φορέσει.
Οι ενδοεπικοινωνίες της Λεγιώνας έχουν τρελαθεί. Τι συμβαίνει? Αυτό που πρέπει. Πατέρα. Μην αφήνεις τον εαυτό σου να επηρεαστεί από την αδυναμία του. Ξανά. Είναι ο πατέρας μου. Με απογοητεύεις. Υποθέτω έτσι γίνεται με την οικογένεια. Προφανώς δεν έχω κανέναν άξιο διάδοχο. Ετοιμάσου να πεθάνεις, μικρέ. Άσε με να σε βοηθήσουμε, αδερφέ. Εσύ. Είσαι στα αλήθεια εσύ. Σε πνευματική εποχή. Λυπάμαι τόσο πολύ. Ήμουν ηλίθιος. Θέλεις να τσακίσουμε τον διαβολικό παππού σου και να τον εμποδίσουμε να κατακτήσει τον κόσμο που το ανοίξουμε τις καρδιές μας? Σύμφωνοι. Δεν προσπαθείς να με σκοτώσεις. Ο πατέρας σου σ' έκανε μαλθακό. Πρόσεχε με, σε παρασύρει. Σταμάτα με εμποδίζεις. Μπορώ να το τελειώσω. Πρέπει να συνεργαστούμε. Θα πάρω τον έλεγχο. Σε χρειαζόμουν μόνο για να με φέρεις κοντά στον Σούπερμαν. Η δουλειά σου εδώ τελείωσε. Μόνο με έναν τρόπο θα το σταματήσουμε. Όχι, κάτσε πίσω και άσπασε μένα. Κοίτα τα πόδια του. Περιμένε. Λοιπόν, θα έχει ένα μικρό πονάκι αυτό το πρωί. Πώς είναι δυνατόν? Υποθέτω μπορείς να με δεις επειδή έλεγξα το σώμα σου. Όσο για το πώς είσαι εδώ, και αρχίζουν τα περίεργα. Πρέπει να πω... είσαι καλύτερος από μένα. Και πάντα ίσον. Θα με συγχωρέσεις. Το έχω ήδη κάνει. Πρέπει να πηγαίνω τώρα. Πρόσεχε τα πόδια σου και θυμήσου, δεν χρειάζεται να σκοτώνεις όποιον πολεμάς. Παρακαλώ. Καλά. Θα προσπαθήσω με τον τρόπο σου.